Ο Αντώνης, εντάξει, είναι αρφότεχνος μου, αλλά είναι γνήσιος. Και εν τούτο πως η σημασία. Και παρακολουθώ τον τόσο καιρό που λαμβάνει στούντες εκδηλώσεις, διαμαρτυρίας ή... Έχει και οργανωτικές ικανότητες. Εμπνέει. Και είναι σημαντικό, εφόσον όλοι μια ζωή λαλούμε θέλουμε αλλαγή, θέλουμε αλλαγή, δεν γίνεται να κάνουμε την αλλαγή κάνοντας το ίδιο λάθος συνέχεια. Για να γίνει αλλαγή πρέπει να αλλάξουμε και εμείς. Και για να αλλάξουμε πρέπει να στηρίξουμε τους ανθρώπους που θέλουν να αλλάξουν τα πράγματα. Και ο Αντώνης, το πιο σημαντικό, όταν είσαι ένας βουλευτής ή κάτι, είναι να αντιλαμβάνεσαι τον κόσμο, να αντιλαμβάνεσαι τα προβλήματα, να έχεις τη θέληση να λύσεις τα προβλήματα, να έχεις τη θέληση να αγωνιστείς και να είσαι 100% δοσμένος εκείνο που να πάει να κάνεις. Όχι να είναι πάρεργο, όπως έχουμε τους γιατρούς, τους δικηγόρους, που πάσουν τσαμπάσει μια φορά στη Βουλή κάθε τόσο. Θέλουμε ανθρώπους που να είναι 24 ώρες το 24ωρο για τον κόσμο. Και ο Αντώνης πιστεύω ότι τον έχει.